Μάλιστα. Να καλησπέρισω στο σημείο αυτό τον συνάδελφο, δημοσιογράφο, τον Μιχάλη τον Αγραφιώτη. Και Μιχάλη, να ξεκινήσουμε με τις τρέχουσες πολιτικές εξελίξεις. Την ώρα που το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας οργανώνεται σε προεκλογικούς ρυθμούς, στο παρασκήνιο υπάρχει έντονη κινητικότητα και δεν λείπουν και οι αντιπαραθέσεις για τα ψηφοδέλτια. Ήρθε ο κύριος Φώτος Βάσος εδώ στην Κοζάνη. Δεν μας έδωσε όμως τα φώτα του για σε σχέση με τη ΔΕΗ και την πόλη των ελληνικών μονάδων. Και αν θα εφαρμοστεί τελικά αυτό που έλεγε το Ζάπιο 2, άμα γίνει η εφαρμογή του, πραγματικά δεν αφήνει τίποτα, κανένα περιθώριο για τη ΔΕΗ και για τις μονάδες. Επίσης, για το πετρέλαιο θέρμανσης υπάρχει ένα σχέδιο της Νέας Δημοκρατίας να κάνει κάποιες κινήσεις σχετικά με το υψόμετρο, τη γεωγραφική θέση κάθε περιοχής και άλλες. Αλλά αυτό μέχρι να εφαρμοστεί, Βάσο. Αν αναλάβει η Νέα Δημοκρατία, ας πούμε ότι βγαίνει η κυβέρνηση 6-7 Μαΐου, αναλάβει μέσα ένα καλοκαίρι για να δημιουργηθεί αυτό το σύστημα που έχει σχεδιάσει η Νέα Δημοκρατία, θέλει τουλάχιστον ένας χρόνος. Οπότε τον επόμενο χειμώνα, θέλοντας και εμείς, με τα οικονομικά δεδομένα της χώρας μας, θα πάμε σε πετρέλαιο θέρμανση χωρίς επίδομα. Αυτή είναι η αλήθεια. Και άμα γίνει και ο ψηφισμός με το πετρέλαιο κίνηση, τότε ζήτω που καήκαμε, Βάσο. Είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα και βεβαίως δεν είμαι ικανοποιημένος από την απάντηση του κυρίου Φώτου σε αυτό το ζήτημα. Όσον αφορά το ζήτημα των μεταναστών, να καταληφθούν οι πόλεις και πού θα πάνε μετά αυτοί οι μετανάστες. Αν δεν θέλετε τους απολαύσετε, πού θα τους πάτε δηλαδή. Το θέμα με τον κύριο Χρυσοχοίδη έχει κλείσει για να έρθουν εδώ πέρα και στην περιφέρεια. Δεν θα έρθει κάποιο μετανάστη. Οπότε είμαστε αυτή τη στιγμή, μετά τις εκλογές θα το δούμε το ζήτημα και πώς θα κινηθεί η νέα κυβέρνηση η οποία θα σχηματιστεί. Στη Νέα Δημοκρατία φυσικά και δεν έχουν κλείσει ακόμα τα ψηφοδέλτια, όπως λέμε εδώ και πολλές μέρες, Βάσο. Και βεβαίως υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο παρασκήνιο με κάποιους υποψηφίους, οι οποίοι είχαν ετοιμαστεί να είναι υποψήφοι, είχαν πάρει κάποιες διαβεβαιώσεις από κάποια μεσαία στελέχη της Συγκρού. Όμως τώρα που έφτασε ο κόμπος στο κτένι, που λέμε, έφτασε το ζήτημα να λυθεί στα ηγετικά στελέχη, βρίσκουν αδυναμία και την πόρτα της εξόδου. Είναι πολλά στελέχη και στη Δυτική Μακεδονία, τα οποία είχαν πάρει διαβεβαιώσει ότι θα είναι στο ψηφοδέλτιο. Όμως αυτή τη στιγμή τα ηγετικά στελέχη κ. Σαμαράς είναι σφίγγες και θα ανακοινώσουν τα ψηφοδέλτια. Ήταν να ανακοινωθούν αύριο, Μεγάλη Τετάρτη. Τελικά κάποια από αυτά θα πάνε και μετά το Πάσχα. Κάτι που σημαίνει ότι υπάρχουν διεργασίες. Κάνονται, τα ξανασκέφτονται. Σκέφτονται ότι κάποιοι είναι αλεξιπτωτιστές και δεν μπορούν να φέρουν εις πέρας ένα δύσκολο προεκλογικό έργο που είναι αυτό μέχρι τις 6 Μαΐου, μέσα σε ένα μήνα τι να κάνουν. Και βεβαίως, αν δεν έχουν ζήσει στην Κοζάνη ή στην Καστοριά ή στα Γρεβενά και στη Φλόρινα και μας έρχονται από Αθήνα και Θεσσαλονίκη, Βάσο, ακόμα χειρότερα τα πράγματα. Ο κόσμος δεν τους ξέρει καν. Και αυτή τη στιγμή η Νέα Δημοκρατία παλεύει για την αυτοδυναμία. Και αν βάλει άτομα τα οποία δεν μπορούν να στηρίξουν ένα ισχυρό ψηφοδέλτιο με περγαμηνές, δεν μπορεί και να βγει από τα διέξοδη Νέα Δημοκρατία και να κερδίσει αυτή την πολυπόθη αυτοδυναμία. Αυτό το οποίο επαναλαμβάνουν συνεχώς τόσο τα στελέχη όσο και ο πρόεδρος, διαστόματος πρόεδρου του Αντώνη Σαμαρά. Και αναρωτιέμαι πολλές φορές, Μιχάλη, δεν βλέπουν τα ποσοστά, δεν είναι εκτός πραγματικότητας. Στη Συγκρού, Βάσο, υπάρχει ένα κλίμα ότι μην πιστεύετε και τόσο τις δημοσκοπήσεις. Ο κόσμος είμαστε συσπηρωμένοι, ο κόσμος πιστεύει σε εμάς, πιστεύει στην αλλαγή. Όμως τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα στη Συγκρού, Βάσο, με την έννοια ότι ο κόσμος, επειδή βλέπει ότι τα δύο κόμματα πάνε, γι' αυτό και αποφεύγουν να πούνε ότι θα συνεργαστούν την επόμενη μέρα των εκλογών, ότι τα δύο κόμματα πάνε χέρι-χέρι για να διακυβερνήσουν μετά την επόμενη μέρα και να φέρουν νέα μέτρα και νέα πιο σκληρά, έχει επιφυλάξεις. Αυτό προσπαθεί να κάνει ο κ. Σαμαράς και να πει ότι κοιτάξτε, εμείς θα επαναδιαπραγματευτούμε το μνημόνιο, όχι σε επίπεδο στόχων, που αυτό το πράγμα δεν υπάρχει πρόβλημα με την ελληνική κοινωνία και με τους φόρους που τίθεται, σε επίπεδο μέτρων. Δηλαδή, δεν θα βάλουμε τόσο σκληρά μέτρα και θα προωθήσουμε την ανάπτυξη. Mm-hmm. Όλα αυτά βέβαια γίνονται βάσο με σχεδιασμό και με μακροχρόνιο σχεδιασμό για να επιτευχθούν. Εδώ τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Τι θα κάνει την 7η Μαΐου, την επόμενη μέρα των εκλογών, δηλαδή τη Δευτέρα το πρωί, τι θα πρέπει να κάνει η νέα κυβέρνηση. Mm-hmm. Και δυστυχώς αυτή τη στιγμή, ακόμα και σε τοπικό επίπεδο, με στελέχη που θέλουν να κατεβούν και να διεκδικήσουν την ψήφο μας, δεν μπορούμε να έχουμε πολιτικές οι οποίες θα μας βγάλουν από το διέξοδο. Οι άνθρωποι, οι περισσότεροι, με λύπη μου το λέω, είναι ανίκανοι να κυβερνήσουν και να δώσουν το και στα μεγάλα, δύο μεγάλα κόμματα, ακόμα και στα μικρότερα. Υπάρχουν ανικανότητα, δεν υπάρχει γνώση στους ανθρώπους αυτούς για να διαχειριστούν. Μιλάς για επίπεδο περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας. Βεβαίως, υπάρχουν και άτομα που θέλουν να συμμετάσχουν στα ψηφοδέλτια της Δυτικής Μακεδονίας, εδώ και στα δύο μεγάλα κόμματα, τα οποία δεν έχουν τις βασικές γνώσεις και τις διοικητικές και τις πολιτικές, Βάσο. Και τίθεται πάρα πολύ σοβαρό θέμα αυτή τη στιγμή. Είδαμε όμως, Μιχάλη, κατά καιρούς, έτσι διαχρονικά, αν το δούμε το ζήτημα, άτομα τα οποία ήταν εντελώς ανάξια, χωρίς γνώσεις, χωρίς ικανότητες όπως το επισημαίνεις. Να ασχολούνται, να ασχολούνται και φτάσαμε και εδώ που φτάσαμε. Να εκπροσωπούν στο κοινό. Καταστραφήκαμε, Βάσο, όμως. Φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτό εδώ που φτάσαμε, φτάσαμε με αυτά τα άτομα που ήταν ανίκανα να διαχειριστούν καταστάσεις.
Και δυστυχώς αυτές τις εκλογές θα υποθούν πάρα πολλά πράγματα. Μάλιστα, και επειδή είμαστε έτσι στους υποψηφίους, στους ενδυνάμει υποψηφίους τουλάχιστον, την ίδια ώρα στο Πασόκ δεν δέχονται πολλά στελέχη να συμμετάσχουν στην διαδικασία και από ό,τι φαίνεται και εκεί θα επιστρατευτούν άτομα. Και εκεί θα επιστρατευτούν άτομα, Βάσο. Θα βάλουν κάποια στελέχη τα οποία ήταν άκρως ευνοημένα τον τελευταίο καιρό να κατέβουν στις εκλογές. Γιατί σου λέει στο Πασόκ τι γίνεται. Όταν είναι τα καλά, όταν είναι τα μήλα τα παίρνουμε και όταν είναι τα φύλλα τα αφήνουμε και τα παρατάμε, θα μπείτε στη μάχη και στον αγώνα. Βέβαια, στραβομουτσουνιάζουν όλα αυτά τα στελέχη που δεν θέλουν να κατεβούν αλλά επιβάλλεται από το κόμμα. Πιστεύουν στην ανανέωση. Βέβαια, το Πασόκ είναι ένα κόμμα που έχει μια ιστορία και δεν μπορούν να είναι όλο από νέα πρόσωπα. Θα μπουν και παλιά πρόσωπα εκ των Ουκάνιων αυτό το πράγμα. Όμως το ζήτημα με το Πασόκ είναι βάσει ότι προσπαθούν να αλλάξουν λίγο και θα αρχίσει να φαίνεται από τις επόμενες ημέρες να αποποιηθούν τις κινήσεις του κ. Παπανδρέου και του Παπακοσταντίνου. Γι' αυτό και σε επίπεδο Δυτικής Μακεδονίας κάποια στελέχη που πρόσκειται στον κ. Παπανδρέου ήδη έχουν πάρει πίσω, έχουν κάνει βήματα πίσω και κάποιοι που πρόσκειται στον κ. Βενιζέλο λένε ότι οι προηγούμενοι έφταιγαν, εμείς δεν έχουμε κάποιες ευθύνες. Θα προσπαθήσουν να κάνουν μια αλλαγή του προσώπου του Πασόκ. Αυτό το πράγμα δεν ξέρουμε αν ωφελήσει το Πασόκ και βέβαια τι θα πει και ο κόσμος και αν τους πιστέψει βάσω την επόμενη φορά. Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Εδώ για την Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης θα έχουμε δύο υποψηφίους εξεορδές από ό,τι φαίνεται. Έναν υποψήφιο ή υποψήφια από τα Σέρβια. Έναν από το Βόλιο που ο οποίος πιέζεται και ο οποίος δεν έχει απαντήσει ακόμα θετικά. Και βέβαια από την περιοχή εδώ της Κοζάνης θα είναι υποψήφιος ο κ. Πάρης Κουκουλόπουλος, υπουργός εσωτερικών και ο κ. Λατής. Mm-hmm. Αυτοί οι δύο. Τα υπόλοιποι πέντε θα τους έχουμε τις επόμενες μέρες. Στο Πασόκ, μάλλον μεγάλη Πέμπτη θα τα έχουμε την ψηφοδέλτια. Να έρθουμε τώρα και στο κόμμα Καστανίδη Κατσέλη με το όνομα Κοινωνική Συμφωνία, όπου εκεί έχουμε τα ονόματα της νεοσύστατης Νομαρχιακής Επιτροπής, Μιχάλη. Δεν είναι ονόματα βουλευτών, να σημειώσουμε. Είναι η νεοσύστατη Νομαρχιακή Επιτροπή. Λίγο καθυστέρησε ο κ. Καστανίδης και η κ. Κατσέλη. Ο κ. Καστανίδης που κατάγεται από τη Δυτική Μακεδονία, από την περιοχή του Βοΐου. Και βεβαίως τα ονόματα της νέας Νομαρχιακής Επιτροπής είναι ο κ. Αμαραντίδης Νίκος, πρώην εκπαιδευτικός, διευθυντής δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, η κυρία Σταμάτη Μαρία, η κυρία Μάνου Γιολδάς Αγγελική, η Σωτηρία Καδιόγλου, Βαρετιμίδης Ευστάθιος, Παπαδόπουλος Σπύρος, Σαλβάρας Γρηγόρης, Περσινίδης Κωνσταντίνος, Παραθύρας Νίκος, Μιχαηλίδης Μάκης, Μισαηλίδης Λάζαρος, Παπαντώνη Αναστασία, Τάκου Βασιλική και Τακουρίδης Κυριάκος. Είναι η νεοσύστατη Νομαρχιακή Επιτροπή. Να ευχηθούμε καλό αγώνα, αλλά λίγες μέρες μένουν και βεβαίως μέχρι να το γνωρίσει ο κόσμος αυτό το κόμμα βάσο, οι δημοσκοπήσεις δεν του δίνουν καλά ποσοστά μέχρι στιγμής. Ας δούμε τι θα αποφασίσει ο ελληνικός λαός στις 6 Μαΐου για το κόμμα Κατσέλη Καστανίδη. Είναι το και οποίο... λογικό, είναι πολύ σύντομη η προεκλογική περίοδο. Και οι δύο ψήφισαν όμως το μνημόνιο βάσο και αυτό τους βαρύνει πάρα πολύ. Mm-hmm. Μάλιστα, τώρα πέρα από τις πολιτικές εξελίξεις που έχουμε, Μιχάλη, και τις είδαμε έτσι εν συντομία, να δούμε κάποια άλλα θέματα μείζωνος σημασίας που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή της επικαιρότητας. Να ξεκινήσουμε μία ευχάριστη είδηση. Τη σχολιάσαμε και το μεσημέρι από την Αθήνα και αφορά στο ΚΕΠΕ φυσικά και τη διατήρησή του. Όμως να δούμε και τι γίνεται με την πώληση των μονάδων. Τι νεότερα έχουμε από τον κύριο Παπακοσταντίνου. Για το ΚΕΠΕ, βάσει ο νόμος 3852 το 2010, προστίθεται μία παράγραφος η οποία το διασφαλίζει ώστε να μην κλείσει. Και λέει, όπως λέει, συνεχίζει να λειτουργεί σύμφωνα με τις διατάξεις κείμενης νομοθεσίας. Οπότε ένας θεσμός για τη Δυτική Μακεδονία, το Κέντρο Περιβάλλοντος, ο οποίος στηρίζει την περιοχή, ελέγχει, προστατεύει τους κατοίκους από δυστυχώς από αυτά όλα τα περιβαλλοντολογικά φαινόμενα που έχουμε λόγω της δραστηριότητας της ΔΕΗ στην περιοχή. Συνεχίζει να λειτουργεί και δεν κλείνει. Έχουμε πάρα πολλά κλεισίματα στην περιοχή, δεν μας έφτανε να μας κλείσει και το ΚΕΠΕ, θα ήταν πραγματικά παράλογο. Γιατί είναι μια περιοχή που πλήττεται καθημερινά από τις δραστηριότητες των επιχειρήσεων εδώ πέρα που γνωρίζουμε. Για το θέμα των μονάδων, είχαμε μια συνέντευξη τύπου του κ. Παπακοσταντίνου, έναν απολογισμό. Δεν απάντησε ποιες μονάδες θα απολυθούν. Τα άφησε όλα στην Κομισιόν, πέταξε τον μπαλάκι που θα τα ανακοινώσει τα μέσα Απριλίου. Από τέλη Μαρτίου πάει τελικά μέσα Απριλίου η δουλειά. Και δεν νομίζω βάσω να ολοκληρωθεί αυτή η κατάσταση, γιατί είτε θα ολοκληρωθεί μέσα σε προεκλογική περίοδο, οπότε θα περάσει στα χαμηλά και στα κρυφά. Εμείς δεν θα το αφήσουμε όμως να περάσει. Μέσα από το δελτίο ειδήσεων του Western ενημερώνουμε τον κόσμο για αυτές τις κινήσεις. Ο κ. Παπακοσταντίνου κάνει μια πολιτική.